Σήμερα ο αγρότης μας είναι ο Βασίλης Παπαγεωργίου, 21 ετών από το Καστρί Κινουρίας. Αγαπάει τη δουλειά του και τον τόπο του, που στερεί από γυναίκες όμως. Είναι μάγκας και λανιάρης, κι άμα λάχει να μου τις βρέχει. Έχει πολλά ενδιαφέροντα. Ποτίζει, κλαδεύει, οργώνει, φρεζάρει, ξεχορταριάζει. Αγαπάει τον παραδοσιακό χορό. Είναι κοινωνικός και το αγαπημένο του αντικείμενο είναι η σφεντόνα. Είμαι ο Βασίλης Παπαγεωργίου, 21 ετών γεωργός. Κατάγομαι από ένα μικρό χωριό της Αρκαδίας, Καστρί λέγεται. Οι γονείς μου ήταν 40 χρόνια εδώ σε αυτό το επάγγελμα. Ακολούθησα κι εγώ γιατί στην Αθήνα και γενικότερα τα πράγματα με οικονομικές κρίσεις και αυτά ήταν πολύ δύσκολα. Δεν μπορούσα να τα απεξέλθω. Δεν μ' άρεσε αυτή η ζωή. Γύρισα κι εγώ και έγινα γεωργός. Εδώ πέρα όμως δεν είναι πολλές οι γυναίκες και έχω μείνει μόνος. Αγρότης μόνος ψάχνει. Είμαι 21 χρονών παλικάρι και δεν έχω μία συντροφιά, μία γυναίκα έτσι να μου φτιάχνει ένα φαΐ, ρε παιδί μου, κάτι. Ένα ζεστό φαΐ. Τι ψάχνω από μία γυναίκα? Δεν έχω θέματα εγώ από φυλές, εθνικότητες και τέτοια. Εμένα με νοιάζει να είναι ωραία παρουσία, να είναι έτσι όμορφη, ευγενική, να αγαπάει τον κόσμο, όχι όλους, μόνο εμένα. Γενικότερα να μην είναι έτσι, να είναι καθαρούλα, να φτιάχνει, να ξέρει 2-3 φαγιά, να με φροντίζει, να με αγαπάει, να πηγαίνω στο καφενείο να κάθεται αυτή σπίτι, να μην έχουμε έτσι πολλές αντιζηλίες, δεν μ' αρέσουν εμένα αυτά. Βαράω κιόλας, το χρησιμοποιώ όχι μόνο για να σκάβω, αλλά να μην φοβηθεί αυτή, εγώ εντάξει θα είμαι καλός μαζί της. Εντάξει, θέλω να είναι μέχρι 28 χρονών, τουλάχιστον 1,80, ξανθιά, γαλανομάτα, αλλά δεν είμαι δύσκολος. Γενικότερα εγώ, εντάξει, μια γυναικούλα ψάχνω. Κάτι με κοιμάει. Τι ώρα έχει?